Παιδιά, τούτον το ψυγείο εγώ μισώ το. Γι' αυτό ελάτε μαζί μου να πάμε να διαλέξουμε το καινούριο μου ψυγείο. Και ας ξεκινήσει η ανακαίνιση. Θα γυρίσουμε όλα τα καταστήματα επειδή είμαι πελοϊδιότροπη. Συμφωνείς, Πίτερ? Έτσι που τούτα δεν θέλω. Ο Πίτερ θέλει με νερό, αλλά... Ναι, είδαμε πάρα πολλά συγχυστικά. Σίγουρα δεν το θέλω κάτι έτσι πάρα πολλά massive. Βασικά νομίζω ότι πλέον ξέρω τι θέλω. Θέλω να είναι διπορτό σίγουρα πάνω το ψυγείο. Έχει και νερό. Τι είναι όμορφε. Αρέσκει σου το. Τώρα με συγχύζεις. Η Αντελίνα σίγουρα θέλει νερό. Κάτι μου λένε θέλω να βγάζει νερό και παγάκια. Θα δείτε πάρα πολλά βίντεο με το ψυγείο. Γυρίσαμε τόσους τόπους, ειλικρινά πλέον ξεκινήσα να συγχύζουμε. Yes. Παιδιά, νομίζω ήβρα το ψυγείο που θέλω. Ανυπομονώ να σας το δείξω. Θα το έχουμε σε 3-4 εργάσιμες μέρες. Εν έχω λόγια, θέλω να φύγει το άσπρο ψυγείο που έχω τώρα σπίτι. Εν το αντέχω.